Γεννήθηκε στο Φλαμούρι, Λακαδά, το 1936. Οι γονείς του, Γεώργιος Καλπατσινίδης και Χάιδο Χατού Καλπατσινίδου Παυλίδου, ήταν πόντιοι πρώτης προσφυγικής γενιάς από το χωριό Κουστουλάντο της Γαλλίαινας. Η Γαλλίαινα είναι γνωστή, ξέρετε, για το μοναστήρι του Αγίου Γεωργίου Περιστερεώτα. Το χωριό Κουστουλάντων είναι το τελευταίο χωριό από όπου και φαίνεται ο Άγιος Γεώργιος Περιστερεώτας. Ο πατέρας του Γιάννη έχασε τον πατέρα του μικρός. Οπότε ως ορφανός από πατέρα μεγάλωσε στο μοναστήρι του Αγίου Γεωργίου Περιστερεώτα που είχε και το όνομά του, καθώς επίσης και στην Παναγία Σουμενά. Πρόσφυγες στην Ελλάδα, οι γονείς του προσπαθούν να ορθοποδήσουν τα πρώτα χρόνια, κουβαλώντας όμως ένα μεγάλο όπλο, την παράδοση όπου έβρισκαν παρηγοριά. Ο μικρός Γιάννης στο Φλαμούρι έζησε μόνο τα πρώτα 11 χρόνια της ζωής του, γιατί δεν φτάνει ο ξεριζωμός, έρχεται και ένας εμφύλιος παραγμός που εκενώνει το χωριό. Εγκαθίσταται στο Λαχανά για τα επόμενα 5 χρόνια. Εκεί για πρώτη φορά ξεκίνησε να μαθαίνει αγγείο του Λου σε ηλικία 13 ετών. Τον παρακίνησε η μητέρα του. Με την οθόνη πρέπει κάτι να κάνουμε. Η μητέρα του, διότι υπήρχε οικογενειακή παράδοση. Ο πατέρας της, Ιωάννης Παυλίδης, έπαιζε στον πόντο αγγείο. Δάσκαλοι του Γιάννη ήταν ο θείος του Γιώργος Βασιλιάδης και ο αδερφός του Νικόλαος Καλπατσινίδης. Το 1952 φεύγουν και από το Λαχανά και μετακομίζουν στο διπλανό χωριό, παλιό χωριό όπως λεγόταν, το Κεφαλοχώρι. Εκεί εγκαθίστανται και πολλοί άλλοι Γαλλιανοί που ασχολούνται με τη γεωργία και την κτηνοτροφία. Στο Κεφαλοχώρι τον Πάσκιοι γνωρίζει και παντρεύεται τη Μαρία Ιωαννίδου και αυτή καταγωγή από Κουστουλάντων Γαλλίαινας και τραπεζούντα. Αποκτούν 2 παιδιά, τον Γιώργο και τον Χρήστο, και παράλληλα με την οικογενειακή ζωή στο παλιό Κεφαλοχώρι, ο Γιάννης Καλπατσινίδης παίζει ερασιτεχνικά του Λου σε μουχαμπέτε και γάμους. Είναι σκοποί αρχαίοι, όπως συνήθιζε να λέει. Σιγά σιγά μεταβαίνει και σε νυχτερινά κέντρα της Θεσσαλονίκης. Γύρω στο 1957 εμφανίζεται στο Πατάρι μαζί με τον Γόργο Πετρίδη και τον Χρύσαφο. Το 1965 δημιουργήθηκε το σημερινό Κεφαλοχώρι, όπου μετακομίζει μόνιμα έως σήμερα. Έχοντας πλέον μόνιμη εστία και τα παιδιά να μεγαλώνουν σιγά σιγά, ξεκινά και άλλες σημαντικές συνεργασίες στη Θεσσαλονίκη. Εκείνη την εποχή γνωρίζει 2 από τους σημαντικότερους συνεργάτες του, τον Στάθη Ευσταθιάδη και τον Χαράλαμπο Κιαχίδη. Πλαισιώνει τις εμφανίσεις τους, τις εκδηλώσεις του Θάρου Ποντίου και της Ευξήνου Λέσχης και συμμετέχει ενεργά στις ραδιοφωνικές εκπομπές. Η παράδοση του πόντου όμως περνά δυναμικά σε όλο και περισσότερα κέντρα διασκέδασης. Και ενώ βρισκόμαστε σε μια νεοποντιακή εποχή, ο Καλπατσινίδης επιμένει να εμφανίζεται με αυτό το πρωτόγονο όργανο σε νυχτερινά κέντρα της Θεσσαλονίκης. Γυρίζει όλη τη Μακεδονία και γύρω στα μέσα της δεκαετίας του 70 μεταβαίνει και στην Αθήνα, με πρώτο σταθμό το Φάρο, γνωστό κέντρο διασκέδασης τότε στο Περιστέρι. Στο ξεκίνημά του στην Αθήνα η συνεργασία του με τον Κωστή Κατσακαλίδη ήταν κομβική. Αργότερα εμφανίστηκε και στο Κορτσόκον και στην Τριγώνα. Σημαντικός σταθμός στη μουσική του πορεία ήταν και ο Γιώργος Σαμαραντίδης, ο Σιμούλης, σε δίσκους, περιοδίες και νυχτερινές εμφανίσεις. Κάπου εκεί γνωρίστηκε και με τη Δώρα Στράτου και συνεργάστηκε με τον Λάζο Τερζά, με τον Μαρκόπουλο, τον Ξυλούρη, τη Λιζέτα Νικολάου, τον Ασλανίδη, Καρδοζίδη, Τσανάκα, Λικουρτίδη, Στάθη και Σοφία Νικολαίδη, Θεοδοσιάδη, Παρχαρίδη, Καρασαβίδη, Ιωαννίδη, Σοφία Παπαδοπούλου, Γιάννη Αβράμ Κόσιο, Πόλη Εφρεμίδη και πολλούς άλλους. Φυσικά και ταξίδεψε και στο εξωτερικό, στην Αμερική, Ινδία, Γερμανία, Κύπρο και με το Φάρο Ποντίων το 1997 στην μακρινή Αυστραλία. Η πρώτη τελευταία του δημόσια εμφάνιση, δηλαδή πριν από τη σημερινή, ήταν στο Λαχανά το 2015. Από όπου και η φωτογραφία.
Ο Γιάννης Καλπατσινίδης είναι εκτός από μουσικός και κατασκευαστής και δάσκαλος Αγγείου. Είναι ένας γλυκύτατος άνθρωπος, όπως τον ξέρετε οι περισσότεροι, που δέχεται χιούμορ, που αγαπά τη νέα γενιά των ποντίων και εμείς που ταξιδέψαμε μαζί του παλιά ως μέλη του χορευτικού του Φάρου Ποντίων, ως μικρά παιδιά, το θυμόμαστε πάρα πολύ καλά αυτό. Είναι ένας γαλενίτης με ψυχή, αυθεντική μορφή ποντίου, που γύρισε όλο τον κόσμο, αλλά δεν εγκατέλειψε το χωριό του και την οικογένειά του. Γιάννη Καλπατσινίδη, θείο Γιάννη. Ο Φάρος Ποντίων σε τιμά σήμερα για την προσφορά σου στο σύλλογο. Γιατί αυτά τα σκαλοπάτια μπορεί σήμερα να δυσκολεύτηκες να τα ανέβεις, αλλά τα ανέβηκες πάρα πολλές φορές και ήρθες σε αυτόν εδώ το χώρο. Σε τιμούμε σήμερα και για την προσφορά σου στην ποντιακή παράδοση γενικά. Θα παρακαλούσα τον πρόεδρο του ΣΠΟΣ Θεσσαλονίκης, τον κύριο Θόδωρο Κουναρτίδη, να δώσει την πλακέτα, την αναμνηστική και να δώσουμε το μικρόφωνο στον θείο Γιάννη. Πώς δεν θα έρχομαι, αφού το Στάθη την αγαπούσα πολύ και μόλις με πήρε τηλέφωνο, είπα όπως και να είμαι και δεν θα έρθω και προσπάθησαμε να έχουμε εδώ πέρα και δεν έχω, πέρασαν κάμποσα χρόνια που δεν σας είδα και όλα εδώ πέρα, τη μαμά σου, εσάς και όλους και την αδελφή τη Μαρία, τη θεία σου. Και είπα θα πάω να τους δω, αφού δεν μπορώ να προπατήσω, αλλά θα κάνω κουράγιο να πάω να τους δω. Και ευχαριστώ για την τιμή που με κάνατε. Λοιπόν, ευχαριστώ που με θυμηθήκετε, γιατί πρώτη φορά στο σύλλογο που μπήκα ήταν στο Στάθη το σύλλογο εδώ πέρα. Το γνώρισα. Τότε δεν υπήρχε τηλεόραση, να πάμε στην τηλεόραση και πήγαιναμε και έγραφαμε λοιπόν στο ράδιο τότε τα χρόνια και είχα καλές σχέσεις και με αγαπούσε πάρα πολύ ο Στάθης, αυτό δεν θα το ξεχάσω. Με αγαπούσε πάρα πολύ ο Στάθης. Τώρα αγαπούσα και εγώ. Και εμείς όλοι σε αγαπάμε. Σε αγαπάμε και είναι εδώ πάρα πολλά άτομα που έχουν χρόνια να σε δούνε και περιμέναμε πώς και πώς το Γιάννη να σε ξαναδούμε. Αυτό που προτίμησα για να με βλέπει και ο κόσμος. Βέβαια τώρα εγώ δεν μπορώ να τους γνωρίσω, αλλά αυτοί θα με γνωρίσουν. Έτσι γίνεται παντού. Ναι, όλος ο κόσμος παίρνει τηλέφωνο και δεν ξέρω ποιος είναι, ποιος είσαι το άλλο σου. Ευχαριστώ πάλι το σύλλογο που με θυμήθηκατε, αλλά είμαι υποχρεωμένος να πω. Ναι, με τα 4